Καλωσορίσατε σε αυτό το ταξίδι στο μακρινό αλλά σπουδαίο παρελθόν του μηχανισμού των Αντικιθήρων. Ένας αρχαιολογικός θησαυρός που ανακαλύφθηκε στα ερείπια ενός ναυαγίου τον 1ο αιώνα π.Χ., ο οποίος λειτουργεί ως υπολογιστικός μηχανισμός με πολλαπλές λειτουργίες και έναν εκπληκτικό σκοπό. Σε αυτό το κομμάτι θα ανακαλύψουμε την ιστορία του μηχανισμού αυτού και την προέλευσή του. Το Δεκέμβριο του 1901, κοντά στο νησί των Αντικιθήρων στη Μεσόγειο, μια ομάδα αρχαιολόγων ανακαλύπτει ένα ανεξήγητο αρχαιολογικό έβριμα. Με βάση των ελληνικών επιγραφών που φέρει, χρονολογείται ανάμεσα στο 150 με 100 π.Χ., αρκετά πιο πριν από τη χρονολογία του ναυαγίου, το οποίο ενδέχεται να συνέβη ανάμεσα στο 76 π.Χ. με 60 π.Χ. Το ναυάγιο ανακαλύφθηκε το 1900 σε βάθος περίπου 40 με 64 μέτρα και πολλοί θησαυροί, αγάλματα και άλλα αντικείμενα ανασύρθηκαν από σαμιακούς φουγκαράδες και βρίσκονται σήμερα στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο στην Αθήνα. Ο μηχανισμός είναι ένα εξαιρετικά σύνθετο σύστημα γραναζιών και μηχανικών πλαισίων, κατασκευασμένο από μπρούτζο και ξύλο. Η προέλευση και η κατασκευή του παραμένουν ακόμα μυστήριο. Ορισμένοι ερευνητές υποστηρίζουν ότι προήλθε από τη Ρόδο, ενώ άλλοι επισημάνουν τις Σιρακούσες ως δυνητική τοποθεσία παραγωγής. Η πολύπλοκη του δομή απαιτεί εξειδικευμένες γνώσεις, σημειώνοντας ένα υψηλό επίπεδο τεχνολογικής γνώσης στην αρχαία Ελλάδα. Καλωσορίζουμε τους θεατές σε αυτό το συναρπαστικό ταξίδι στο παρελθόν. Στο πλαίσιο αυτού του κομματιού θα μιλήσουμε αναλυτικά για τις λειτουργίες του μηχανισμού. Με εκατοντάδες γρανάζια και ακριβείς μηχανικές λεπτομέρειες, ο μηχανισμός των Αντικιθήρων αναδύεται σαν ένα αρχαίο αριστούργημα και ζωντανεύει την αναπόφευκτη σύγκρουση μεταξύ αρχαιότητας και προχωρημένης τεχνολογίας. Η κύρια λειτουργία του μηχανισμού είναι οι αστρονομικοί υπολογισμοί. Τα γρανάζια και οι δείκτες του δείχνουν τις θέσεις του ηλίου, της σελήνης, καθώς και άλλων αστρονομικών στοιχείων σε σχέση με τη Γη. Υπάρχουν ενδείξεις ότι ο μηχανισμός λειτουργούσε και ως ημερολόγιο, παρέχοντας πληροφορίες για τις εποχές και τους μήνες. Τα αστρονομικά δεδομένα πιθανότατα χρησιμοποιούνταν για εκπαιδευτικούς σκοπούς, ενώ υπάρχει περίπτωση να γινόταν χρήση τους για να εντυπωσιάσουν το κοινό κατά τη διάρκεια των αστρονομικών προβλέψεων. Ο σκοπός του μηχανισμού δεν έχει ακόμα αποκαλυφθεί, καθώς υπάρχουν πολλά άλυτα μυστήρια σε σχέση με τον τρόπο λειτουργίας και χρήσης του. Ωστόσο, βασιζόμενοι στις παρατηρήσεις και τις αναλύσεις που έχουν γίνει έως και σήμερα, υπάρχουν διάφορες θεωρίες σε σχέση με το σκοπό του. Ένας από τους πιθανούς σκοπούς του μηχανισμού ήταν η πλοήγηση. Ο μηχανισμός παρήχε προβλέψεις αστρονομικών συμβάντων τα οποία θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν για την καθοδήγηση σε θάλασσες. Σε γενικές γραμμές, η σύγχρονη ιστορία του μηχανισμού των Αντικιθήρων μπορεί να διακριθεί σε δύο περιόδους. Κατά την πρώτη περίοδο, από το 1902 έως την δεκαετία του 1960, ο μοναδικός τρόπος για να μελετήσει κανένας τα απομεινάρια ήταν μέσα από τα ίδια του τα μάτια ή από φωτογραφίες. Στην δεύτερη περίοδο, από τις αρχές της δεκαετίας του 1970 μέχρι και τα τέλη του 21ου αιώνα, οι μελετητές είχαν στη διάθεσή τους τεχνικές που τους επέτρεψαν να δουν διαμέσου ή εντός των θρασμάτων. Από αυτό το σημείο και έπειτα, κάθε άλμα στην διεξοδικότητα και στην πληρότητα της γνώσης μας για τα θράσματα του μηχανισμού πραγματοποιήθηκε σε συνάρτηση με ένα νέο είδος απεικόνησης. Την πρώτη περίοδο, εκείνο που άνοιξε τον δρόμο για σημαντική πρόοδο ήταν οι μεταβολές στα ίδια τα αντικείμενα. Η δουλειά των ειδικευμένων συντηρητών από το 1905 έως και το 1953, καθώς και τυχαίες ζημιές που συνέβησαν κατά τις χρονολογίες αυτές, αποκάλυψαν πράγματα που βρισκόντουσαν πίσω από τα θράσματα του μηχανισμού, όπως οι κάτω αποστρώσεις του ειζήματος. Αναπόφευκτα, κατά τη διάρκεια των εργασιών, χάθηκαν κάποιες πληροφορίες, με αποτέλεσμα πλέον φωτογραφίες και παλαιότερες περιγραφές να είναι τα μόνα μέσα που διαθέτουμε, προκειμένου να συνθέσουμε την παλαιότερη κατάσταση των θρασμάτων. Το κορυφαίο αυτό έργο της μηχανικής ήταν μία από τις πρώτες φορητές συσκευές υποστήριξης της διδασκαλίας. Η τεχνογνωσία που ενσωμάτωνε είναι ό,τι πιο προηγμένο έχουν συναντήσει μελετητές κατά την κλασική ιστορία. Ενώ εκπληκτικά είναι και όσα φανέρωνε για την ελληνορωμαϊκή αστρονομία, την ελληνική τεχνολογία, καθώς και την θέση τους στην αρχαία ελληνική κοινωνία.